είναι παραμονή Πρωτομαγιάς 2025 και ξεκινάμε για ένα ταξίδι στα καταραμένα βουνά. Το ταξίδι των Travel Riders ξεκινάει. Προορισμός στα καταραμένα βουνά. Θα κινηθούμε στη Βόρεια Αλβανία, Βορειοανατολικό Μαυροβούνιο, στη δυτική και νότια πλευρά του Κωσόβου και πέρασμα από τα Σκόπια για το κατέβασμά μας προς Αθήνα. Ανεφοδιασμός, φύγαμε για Μελισσόπετρα. Αυτή τη φορά η ομάδα αποτελείται από 2 άτομα, τον Κώστα και τον Θοδωρή, επειδή δυστυχώς λόγω υποχρεώσεων οι υπόλοιποι δεν ακολούθησαν. Πρώτη μέρα, απόγευμα, και η αποστολή μας ήταν να διασχίσουμε όλη την εθνική και συγκεκριμένα 505 χιλιόμετρα και το βράδυ να μείνουμε στη Μελισσόπετρα πριν από τα σύνορα Μερτζάνης για Αλβανία. Έχουμε ακόμα μισή ώρα, 30 χιλιομετράκια, για να πάμε ακόμα στις ζώνες να συλλεξούμε. Κοιτάξτε εδώ μυγάκι. Πόλεμος. Εδώ θα μείνουμε και πάμε κατευθείαν για φαγητό. Στο ξενοδοχείο μας φτάσαμε γύρω στις 11 το βράδυ και ευτυχώς μας περίμενε ένα πλήρες γεύμα πριν από την ξεκούρασή μας. Ξύπνημα 7 η ώρα το πρωί στη Μελισσόπετρα με τη θερμοκρασία να δείχνει 5 βαθμούς, αλλά το ηθικό μας πολύ ανεβασμένο γιατί θα μπαίναμε στην Αλβανία. Καλημέρα, μόλις ξυπνήσαμε. Εδώ είναι το δωμάτιο. Τα κρεβάτια ήταν πολύ στρατιωτικά. Η ώρα είναι 7. Ξεκινάμε, πάμε να μπούμε σύνορα κατευθείαν. Και λογικά ξεκινάμε με μια πολύ καλή διαδρομή μετά τα σύνορα. Σκοπός ημέρας ήταν να φτάσουμε στο Θέθη, περίπου 450 χιλιόμετρα. Φτάσαμε στα σύνορα στις 8 παρατέταρτο το πρωί και μάθαμε ότι τα σύνορα ανοίγουν 8 η ώρα, οπότε έπρεπε να περιμένουμε λίγο εκεί. Εύκολο πέρασμα δείχνοντας άδεια και διαβατήριο και από εκεί ξεκινάει μια στροφοδιαδρομή με στενό επαρχιακό δίκτυο, παράλληλα με τον ναό, ποταμό και κάθε χιλιόμετρο είναι άκρως απολαυστικό. Εκτός από μπόλικες στροφές, υπάρχουν και πολλές κρεμαστές γέφυρες. Σταματώντας λοιπόν σε μία από αυτές για φωτογραφίες, το drone έπεσε και έσπασε το κύμπαρ. Τον Θοδωρή τον έπιασε τρέλα και έτσι λοιπόν καταλήξαμε στην πόλη Πρεμετή ψάχνοντας κόλλα, με σκοπό ο Θοδωρής να κολλήσει το κομμάτι του drone και γενικά για να έχουμε drone στο υπόλοιπο της εκδρομής μας. Ο άτιμος τα κατάφερε και έτσι συνεχίζουμε με σκοπό να πάμε κατευθείαν στο Θέθη χωρίς στάση. Η κίνηση γύρω από τα Τύρανα και προς την πόλη Λέτσε μας καθυστέρησε λίγο, αν και φέτος άνοιξε ένα μεγάλο κομμάτι εθνικής που βοήθησε πολύ την κατάσταση. Μετά την πόλη Σκόδρα στρίβουμε δεξιά και ξεκινάμε την ανάβασή μας προς το Θέθη. Ο δρόμος, πολύ στενός με άπειρες στροφές, αλλά όσο ανεβαίνεις η θέα σε αποζημιώνει. Πολύ πράσινο και άπειρες χιονισμένες κορυφές να ξεπροβάλλουν. Σταματάμε για φωτογραφίες σε διάφορα σημεία και γύρω στις 5 το απόγευμα φτάνουμε στην κοιλάδα με τα διάφορα σπιτάκια και τον ποταμό Λούμι να τη διασχίζει. Μόλις φτάσαμε στο δωμάτιο μας, κοιτάξτε πόσα κρεβάτια έχει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μάλλον είναι για να κοιμίζει πεζοπόρους εδώ πέρα. Αφήνουμε τα πράγματα και ετοιμαζόμαστε για μια 40 λεπτή πεζοπορία για τον καταράκτη Γκρούνα. Πλησιάζουμε στον καταράκτη μετά από την πεζοπορία μας. Λοιπόν. Σχετικά εύκολη πεζοπορία και ο καταράχτης φοβερός. Να. Έλα, εδώ είναι ρε. Γυρνάμε, πεινασμένοι. Τι έχει το μενού, τι έλεγε? Κάτι για ριζότο μας έλεγε, κάτι για κεμπάπ. Τα σκεμπάπ, έχει μενού για όλα τα άτομα που κοιμούνται στο ξενοδοχείο. Γυρνώντας, καβαλάμε τις μηχανές μας και κάνουμε βόλτα στους διάφορους χωματόδρομους της κοιλάδας.
Το πρόγραμμα στη συνέχεια είχε μπυρίτσα, φαγητό και φυσικά ξεκούραση. Καταραμένα βουνά, Τι έχει το μενού, τι έλεγε? Κάτι για ριζότο μας έλεγε, κάτι για κεμπάπ. Τα σκεμπάπ. Φακές. Ο κυρίως τελικά ήταν ένα σουβλάκι. Και λίγο ρύζι. Λοιπόν, δεν μας φτάσανε οι φακές και τα υπόλοιπα που φάγαμε στο δωμάτιο. Και ήρθαμε να φάμε αυτά εδώ. Δεν ξαναφάμε. Εντάξει, οι φακές δεν τρώγονται σήμερα. Τρίτη μέρα του ταξιδιού μας και σκοπός ήταν να μπούμε στο βορειοανατολικό Μαυροβούνιο και να διανυχτερεύσουμε στην πόλη Πέγια του Κωσόβου, κάνοντας 260 χιλιόμετρα. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Ξυπνήσαμε στο Θέφη. Εδώ, θέα φοβερή. Καιρός φοβερός, μας κάνει παράθυρο καιρού φοβερό αυτές τις μέρες. Σήμερα θα ξεκινήσουμε να πάμε προς την Πέγια, είναι μια πόλη στο Κόσοβο. Αλλά θα περάσουμε και από ένα πάσο που πάει παράλληλα με τα σύνορα με Μαυροβούνιο, Αλβανία-Μαυροβούνιο, για να μπούμε Μαυροβούνιο και μετά Κόσοβο. Λίγα τα χιλιόμετρα, Ναι, αλλά σε ώρες... σε ώρες πολλές ώρες. Αν το κάνουμε έτσι όπως θέλουμε, θα μας πάρει 4-5 ώρες. Σίγουρα, ναι, γιατί Θα έχουμε και καθυστέρηση στα θα σύνορα. κατέβουμε από εδώ, θα ανέβουμε το πάσο, να μπούμε Μαυροβούνιο και από εκεί έχει πάλι στροφοδιαδρομή, περνάμε κάτι σκι, σέντερ. Πάσα και αναδρομικά, Ναι. 3 βουνά θα διασχίσουμε. Είναι γύρω στα 280 χιλιόμετρα, αλλά το Google Maps το βγάζει γύρω στις 5 ώρες. 5 ώρες περίπου θα βγάζει. Χαμός, έχουμε πράγμα. Θα καθυστερήσουμε, φωτογραφίες, εκεί πράγματα έχουμε. Ναι, Πάμε. είμαστε δυνατοί. Ξυπνήσαμε με φοβερή θέα στα καταραμένα βουνά και ξεκινήσαμε με στριφτερό κατέβασμα προς την πόλη Σκόδρα. Πήραμε πρωινό στο ξενοδοχείο. Μας έφτιαξε ένα σαντουιτσάκι, λέει να το πάρουμε για τον δρόμο. Για να μην μείνουμε νηστικοί. Δεν μπορώ να πω, πολύ καλή φιλοξενία. Φτάνοντας στη Σκόδρα, παίρνουμε τον δρόμο SH20 που ανεβαίνει παράλληλα με τα σύνορα με Μαυροβούνιο. Ό,τι και να πούμε για αυτή τη διαδρομή είναι λίγο και την προτείνουμε σε όλους τους μηχανόβιους να την κάνουν ανεξαρτήτως μάρκας και μηχανής. Φοβερό πάσο το οποίο καταλήγει στα σύνορα με Μαυροβούνιο. Έχουμε έρθει σε ένα πάσο εδώ στην Αλβανία, στα σύνορα με Μαυροβούνιο. Κοιτάξτε εδώ. Και κοιτάξτε πόσες μηχανές έχουν μαζευτεί εδώ πέρα. Τι γίνεται. Το αυτοκολλητάκι μας στην καντίνα. Μπαίνοντας στη χώρα, κατευθυνόμαστε στην πόλη Πλάβ για βενζίνη και για ένα γρήγορο καφεδάκι. Είμαστε Πλάβ. Πλάβ Μαυροβούνιο, έτσι. Όλες οι καφετέριες γεμάτες. Πηγαίναμε με, από ό,τι είδα, με 56 χιλιόμετρα. Ναι, ήμασταν λίγο παραπάνω. Και η ταμπέλα ήταν με 40 να πρέπει να πηγαίνουμε. Και είχαμε εδώ... Μας σταμάτησαν τα παιδιά. Τώρα να δούμε τι θα γίνει. Εντάξει, είμαστε τουρίστες. Εντάξει, τη γλιτώσαμε τον ένοχο. Ήμασταν 16 χιλιόμετρα πάνω από το όριο, μας σταματήσανε, μας κάνανε μια σύσταση. Δεν αρνηθήκαμε κάτι, δεν φύγαμε, δεν αντιδράσαμε, συμμορφωθήκαμε, μας είδανε οι τουρίστες, μας τη χαρίσανε. Στη
Στη συνέχεια κατευθυνόμαστε προς το Γκρίλια Κάνιον και τις πηγές του Αλί Πασά στην πόλη Κουζίνι. Φτάσαμε στις πηγές του Αλί Πασά, έτσι λέγονται εδώ. Άπειρη φύση, βουνά, πράσινο και νερά να τρέχουν από παντού. Αυτός είναι ο τίτλος σε όλη αυτή τη γύρω περιοχή. Είδαμε στο χάρτη ότι το λέει φαράγγι εδώ πέρα. Ήρθαμε να το δούμε. Κόντευε απόγευμα και ξεκινάμε να πάμε προς τα σύνορα με Κόσοβο. Σε αυτή τη διαδρομή περάσαμε από 2 χιονοδρομικά κέντρα και τα έλατα μας έκαναν παρέα συνέχεια. Τα σύνορα βρίσκονται πάνω σε ένα βουνό με ύψος 1700 μέτρα. Καλησπέρα Travel Riders. Βρισκόμαστε στα σύνορα Μαυροβουνίου Κωσόβου. Περιμένουμε εδώ τα αυτοκίνητα. Να δούμε τώρα τι θα μας ζητήσουν για το Κόσοβο από την άλλη πλευρά. Για ασφάλειες και τέτοια εννοώ, από ό,τι έχουμε μάθει. Είμαστε σε υψόμετρο 1700 μέτρα εδώ. Βουνό φοβερό, μέσα στα έλατα. Πριν μπούμε Κόσοβο, κάναμε και μια ασφάλεια για τις μηχανές μας, γιατί η πράσινη κάρτα δεν ισχύει εδώ και κόστισε 10 ευρώ. Λοιπόν, αυτή είναι η ασφάλεια για 15 μέρες για να κινηθούμε μέσα στο Κόσοβο. Κατά τα άλλα, δεν καθυστερήσαμε, δείξαμε άδεια μηχανής και διαβατήριο. Μετά τα σύνορα, σειρά είχε ο καταράχτης άσπρος δρύνος, πάρα πολύ εντυπωσιακός, με τα νερά να τρέχουν με πολύ ορμή. Στάση εκεί για να θαυμάσουμε το τοπίο, διάφορες φωτογραφίες και σιγά σιγά, επειδή άρχισε να ανοιχτώνει, κατευθυνόμαστε στην πόλη Πέγια και το ξενοδοχείο μας που είχαμε κλείσει. Γρήγορο μπανάκι και βγαίνουμε έξω για φαγητό και βόλτα στο κέντρο της πόλης. Κάναμε το μπανάκι μας στην κεντρική πλατεία της Πέγιας. Έχει πεζόδρομο, διάφορα μαγαζιά. Μετά το φαΐ χρειαζότανε. Τέταρτη ημέρα και είναι η μέρα δραστηριοτήτων, διότι έχουμε αποφασίσει να κάνουμε μια πεζοπορία και zip line στο Ρουγκόβα Κάνιον. Καλημέρα Travel Riders. Ξυπνήσαμε πρωί και έχουμε έρθει στην Πέγια, στην παλιά αγορά. Θα πάμε στο Ρουγκόβα Κάνιον, σε έναν δρόμο που πάει προς το Μαυροβούνιο, που έχει αυτό το κάνιον, έχει και άλλα πράγματα, δραστηριότητες να κάνουμε στο βουνό. Ίσως κάνουμε και μια πεζοπορία, θα δούμε πάλι. Στη συνέχεια θα γυρίσουμε πάλι στην Πέγια και θα κατέβουμε προς την πόλη Πρίσδεν. Θα τη δούμε και αυτή την πόλη. Και λέμε το βράδυ να καταλήξουμε στα Σκόπια για να φάμε λίγα χιλιόμετρα, γιατί αύριο έχει επιστροφή, οπότε τα χιλιόμετρα είναι πολλά. Καλημέρα εδώ στην Πέγια, πάμε προς το βουνό εκεί μέσα. Το Ρουγκόβα Κάνιον βρίσκεται δυτικότερα από την πόλη της Πέγιας, σε κοντινή απόσταση προς τα σύνορα με Μαυροβούνιο. Όλη η διαδρομή είναι φανταστική. Μπαίνεις μέσα στο φαράγγι και παράλληλα έχεις το ποτάμι, άγρια κάθετα βράχια και πολύ πράσινο. Φτάνουμε μέχρι το τέλος του δρόμου, όπου ξεκινάει ένας κακοτράχαλας χωματόδρομος, όπου βρίσκονται και τα παλιά σύνορα Μαυροβουνίου Κωσόβου. Από εκεί δεν μπορείς επίσημα να μπεις ή να βγεις από τις χώρες αυτές και ο δρόμος είναι απροσπέλαστος. Γυρνάμε λίγο προς τα πίσω, στρίβουμε δεξιά και ανεβαίνουμε προς ένα ξενοδοχείο, όπου από εκεί ξεκινάει η πεζοπορία που θα κάνουμε προς την Αλπική Λίμνη. Αφήνουμε τις μηχανές μας μέσα στα έλατα και αλλάζουμε ρούχα και ξεκινάμε για την ανάβαση. Βρισκόμαστε εδώ πέρα λογικά. Κάπου εδώ. Το βουνό αυτό λέει 1485 μέτρα υψόμετρο. Θα
περπατήσουμε μέχρι τη λίμνη Λικενά, Λικένη, δεν ξέρουμε τι σημαίνει. Όλοι πως είναι. Έχουμε τεντώσει. Το ανέβασμα ήταν αρκετά δύσκολο και όλη η ανεφορά είχε αρκετή κλίση. Δυνατό μονοπατάκι. Έχουν μείνει και λίγα χιόνια. Ύστερα από περίπου μία ώρα, αντικρίζουμε την αλπική λίμνη γύρω από χιονισμένες κορυφές σε ύψος γύρω στα 2.500 μέτρα. Άξιζε τον κόπο, το τοπίο ήταν μαγευτικό, οπότε μετά από λίγη ξεκούραση και φωτογραφίες ξεκινάμε για πίσω. Για να μην βάλουμε ένα αυτοκόλλητο. Σειρά στο πρόγραμμά μας τώρα είχε το zip line που περνά μέσα από το φαράγγι. Η τιμή ήταν μόνο 12 ευρώ το άτομο και αφού μας βάζουν τις απαραίτητες αλυσίδες και σκοινιά, είμαστε έτοιμοι να ζήσουμε μια αξέχαστη εμπειρία. Τι είναι αυτό το σιδερικό? So now you're gonna go climb the stairs, and there's one guy. He will be waiting for you up there. Okay. Thank you. Αθήνα. Is it safe? What? Is it safe? Yeah, 100%. Τι είναι? Έκανα και δυο τούρες εγώ. Τι είναι? Πώς φάνηκε το zipline? Ήταν μοναδικό και προτείνουμε σε όλους αν βρεθούν στην περιοχή να το κάνουν. Μόλις κάναμε zipline. Τι? Κοίτα, νομίζαμε ότι θα είναι πιο ωραίο, παιδί μου, θα αναπτύξει λίγο G, αλλά είναι ωραίο, περάσαμε πάνω από το φαράγγι, εντάξει, ωραίο. Στη συνέχεια, αφού τσιμπήσαμε το μεζεδάκι μας, κατευθυνόμαστε προς το Πρισδέν. Μια διαδρομή 75 χιλιόμετρων, όπου ήταν η πιο αδιάφορη όλου του ταξιδιού μας. Φτάνοντας στο Πρισδέν, παρκάραμε τις μηχανές μας και βολτάραμε στα σοκάκια δίπλα στο ποτάμι. Μόλις φτάσαμε στην πόλη Πρισδέν. Πρισδέν. Είναι μουσουλμανική πόλη. Είχε πολλά τζαμιά πριν. Κάνουμε τώρα μια βόλτα εδώ στο ποτάμι. Αυτό που είπαμε και εγώ και ο Θοδωρής ήταν ότι μας θύμιζε έντονα πόλη της Τουρκίας και πως το μουσουλμανικό στοιχείο είναι πολύ έντονο. Παρ' όλα αυτά, η πόλη όμορφη, με πολύ κόσμο, μπόλικα μαγαζάκια και αξίζει και για μια διανυκτέρευση. Εμείς είχαμε αποφασίσει να συνεχίσουμε και το βράδυ μας να το περάσουμε στα Σκόπια. Μετά τη στάση μας στο Πρισδέν, ξεκινάμε να διασχίσουμε το εθνικό πάρκο Σάρ, όπου από εκεί θα πέσουμε στα σύνορα με τα Σκόπια. Άλλο ένα φοβερό οδηγικό κομμάτι που αξίζει κάποιος να περάσει στη χώρα του Κωσόβου. Πολλές στροφές, αρκετά καλό οδόστρωμα και πολύ πράσινο σου ανεβάζουν τη διάθεση της οδήγησης. Σύνορα Κωσόβου με Σκόπια. Τελικά στα Σκόπια φτάσαμε στις 9 η ώρα το βράδυ και γρήγορα αφήσαμε τα πράγματα στο ξενοδοχείο, ντους 10 λεπτών και έξω γρήγορα για φαγητό. Η ξενοδόχος μας έκλεισε σε ένα κυριλέ εστιατόριο. Κράτα το αυτό γιατί δεν φαίνεσαι καθόλου. Να φαίνεται το πρόσωπό σου. Τι μου κάνεις εδώ? Μας έκλεισε σε ένα κυριλέ εστιατόριο στα Σκόπια και εδώ όπως βλέπετε είναι γκουρμέ η φάση. Ψωμάκια, σαλάτες. Εντάξει, ωραία, ωραία.
Καλημέρα, καλημέρα. Πάμε για πρωινό. Πάμε για πρωινό, είμαστε στα Σκόπια. Το τελευταίο του ταξιδιού μας. Ναι. Και ξεκινάει η επιστροφή Μπαίνουμε μας. μετά πίσω πατρίδα. Τελευταία μέρα του ταξιδιού και μέρα επιστροφής, έχοντας να κάνουμε 720 χιλιόμετρα μέχρι τα σπίτια μας στην Αθήνα. Τελευταίο γέμισμα. Με φτηνή βενζίνη. Αποφασίσαμε η στάση μας για καφεδάκι να γίνει στο Λιτόχωρο. Οπότε βάλαμε τα κεφάλια κάτω και σχετικά γρήγορα έχουμε φτάσει στα σύνορα όπου θα μπαίναμε Ελλάδα. Άπειρες εικόνες και εμπειρίες τριγυρνάνε μέσα στο μυαλό μας. Ήταν ένα ταξίδι σφιχτό από θέμα χρόνου, αλλά παρόλα αυτά είδαμε όμορφες διαδρομές για άλλη μια φορά στα Βαλκάνια. Στο Λιτόχωρο ξεκινούν να πέφτουν οι πρώτες ιδέες για τα επόμενα ταξίδια. Είμαστε στο Λιτόχωρο, καφεδάκι, φρέντο εσπρέσο, πριν την επιστροφή στην Αθήνα. Εδώ συζητάμε εδώ με τον Θόδωρα ποια θα είναι τα επόμενα ταξίδια. Εννοείται πως θέλουμε και την υπόλοιπη ομάδα μαζί μας λείψανε. Πέφτουν ήδη οι προτάσεις, να δούμε πότε θα βρούμε χρόνο. Έτσι κλείνει το ταξίδι αυτό. Να είστε καλά και στα επόμενα. Πάμε σπιτάκι μας. Μακάρι όλα αυτά τα όνειρα να υλοποιηθούν και να μπορεί όλη η ομάδα να ακολουθήσει, διότι μας λείψανε πολύ. Να είστε καλά και να ταξιδεύετε. Τα χαιρετίσματά μας από όλους τους Travel Riders.